Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Θα παρακολουθήσετε τώρα το παιχνίδι μεταξύ της ομάδας Απροσάρμοστη εναντίον Ολυμπία Εγάλεο. Φύγαμε για τζάμπολ. Κατοχή για τους Απροσάρμοστους. Οι Απροσάρμοστοι δεν έχουν καθόλου rotation. Δουλειές για 3. Λοιπόν, ο Τσαβούκος. Ο Νούφριος αφήνει για τον Έγκο. Ο Νούφριος. Το σουτ για 3 από τον Χατζή. Τούγιας. Τον Τούγια Αλέξανδρο. Ξανάει το σουτ για 2. Εύστοχο πρώτο καλάθι από τους Απροσάρμοστους στο παιχνίδι. 2-0 το σκορ. Κούζας. Ωραία πάσα για τον Χατζή. Τούγιας στο Σανάι. Τούγιας. Αφήνει για τον Τούγια Αλέξανδρο. Βάλα παίρνει ο Τσαβούκος. Για τον Μέγκο. Με τη σειρά του στον Κούζα. Στον Ονούφριο. Είχε τις μπάλας για την Ολυμπία. Η Ολυμπία έχει rotation σήμερα. Σχεδόν πλήρης. Κούζα στο σουτ. Εύστοχο. Το Μέγκο για 3. Στεφάνι. Λοιπόν τον Τούγιας. Για στο Σιβερίτο. Το σουτ. Τον Χατζής αυτή τη φορά. Κρατάει την μπάλα. Τσαβούκο προσπαθεί να σηκωθεί. Φάουλ. Πάμε στο Τσαβούκο. Βολή. Έφερε στη δεύτερη βολή του. Πέντε-τρία το σκορ. Τούγιας σηκώνεται. Παίρνει το φάουλ από τον Κούζα. Τούγιας Αλέξανδρος.
Κούζας ζητάει κίνηση, ο ίδιος Κωνσταντίνος όπως πρέπει, ξανά φεύγει μπροστά, ο ίδιος Κωνσταντίνος για Αλέξανδρο, Σπυρίδο, ωραία κίνηση, ο Λίγκρης, τελικά το σουτ, πάνω ο Μέγος. Χατζής, Νονούφριο το σουτ, Στεφάνη, πάνω το Μέγος, το σουτ, πάλι Λίγκρης, τελικά παίρνει την μπάλα. Σουτ, ήταν άστοχο. Μετά το σουτ του Σανάη, Νούφριος, Κούζας, ο Τζαμπούκο, το σουτ, λοιπόν το Νούφριος, Μέγος, το Χατζη για 3, μέσα. Στα 6 το σκορ. Κωνσταντίνος, το σουτ για 3 και εκείνος. Πάμε το Τσαμπούκος, έφερε τον Κούζα. Εκείνος με τη σειρά του στο Χατζή. Τον Ανούφριο, ωραίες κινήσεις από την Ολυμπία. Σου για το Μέγκο για 3. Airball, κατοικεί της μπάλας, διότι ο προσάρμοστος. Αλλαγή. Είναι ο Μέγκος και τη θέση του παίρνει ο Οικονόμου. Στον Οικονόμου σηκώνεται και πάει στο καλάθι. Είναι στη τρίτη παρουσία του στο γήπεδο Οικονόμου. 7-8 το σκορ. Ντούγιας στον Ντούγια Αλέξανδρο, σουτ στα χέρια του Ανούφριου. Στο Κούζα, στον Οικονόμου, στον Ανούφριο και το καλάθι. Time out για τις δύο ομάδες. Σανάη, στον Ντούγια για 3. Στεφάνη. Οικονόμου κατεβάζει τώρα την μπάλα. Στην Γεωργιόπουλο, κόπηκε όμως. Το σκορ είναι 6-10. Σανάη, σκορ. Κούζος τώρα κατεβάζει την μπάλα. Στον Ανούφριο. Το σούτα του Χατζή, Στεφάνη. Λίγκρης παίρνει το rebound. Λέγει το Σανάη. Οικονόμου για τον Κούζα, σηκώνεται, βάζει στο καλάθι.
Λίγκρη. Λίγκρη σηκώνεται. Λίγκρης Αλέξανδρος στο rebound και το καλάθι. 12 όλα το σκορ. Σηκώνεται πάλι. Δεν υπάρχει φάουλ πάνω του. Αλλαγές. Αλέξανδρο. Έξω πάλι για το Σανάη για 3. Λοιπόν τον Νούφριος. Οικονόμου. Λιάτσος. Στον Νούφριο. Μαναλτζή. Γρήγορα passing game. Αλλά για τους απροσάρμοστους. Περίτο. 14-12 το σκορ. Μαλτζής κάνει το σουτ. Πάνω το Τούγιας Αλέξανδρος. Το σουτ. Λίγο πριν λήξει ο χρόνος. Στο πρώτο δεκαλέπτο για τις δύο ομάδες. Το σκορ διαμορφώνει στους 14-12. Περιμένουμε να μπούμε στο δεύτερο δεκάλεπτο. Δεύτερο δεκάλεπτο για τις δύο ομάδες. Το σκορ από πριν με τη λήξη πρώτο δεκαλέπτο έχει διαμορφωθεί στους 14 εναντί 12. Ο υπέροχο καλάθι από το Μαναλτζή. Κάνει το 14 όλα. Στο Σανάη. Σηκώνεται μόνος του. Το έχει της μπάλας πάλι για τους απροσάρμοστους. Στο σουτ. Τζορτζόπουλος παίρνει το rebound. Μαναλτζή. Φύγει για τον Ονούφριο. Μαζεύονται περισσότερο από τη δεξιά πλευρά. Οικονόμου ξαναπέζει με τον Μαναλτζή. Τζορτζόπουλος στο σουτ. Με άστοχο. 14 όλα, βρισκόμαστε στο δεύτερο δεκάλεπτο. Σβερίντοφ στο Λίγκρη, στο Σανάη. Τούγιας Αλέξανδρος στο σουτ. Είναι μέσα. 16-14 το σκορ. Καλάθι πάνε οι δύο ομάδες. Μαναλτζής το σουτ για 3. Είναι μέσα. Τρίποντο. 16-17 το σκορ. Γιάς αφήνει για το Σανάη. Φάουλ πάνω το Οικονόμου. Βόλες ο Σανάη, άσχημος στην πρώτη. Εύστοχος όμως στη δεύτερη, 17 όλα είναι το σκορ. Έγκος κατεβάζει την μπάλα τώρα για την Ολυμπία. Στο Μαναλτζή.
γρήγορο passing game. Τσαμπούκος σηκώνεται, το καλάθι είναι μέσα. 17-19 το σκορ. Λίγκρης. Ο Τσαμπούκος μετά την προσπάθεια για 3. Πολύ μακριά βέβαια από το Σανάι. Ωραία πάση του Οικονόμου στο Τσαμπούκο. Παίρνει το φάουλ από το Σανάι. Λιάτσο, Τσαμπούκος σηκώνεται, προσπαθεί να πάρει το rebound ο Λιάτσος. Δόγει της μπάλας πάλι για την Ολυμπία. Λιάτσος έξω για τον Οικονόμου. Στο Μανάλτζι για 2. Λίγκρης στο Σανάι τώρα, οι απροσάρμοστοι έχουν το λόγο. Στον Οικονόμου. Τσαμπούκος σηκώνεται με ταμπλό, το καλάθι είναι μέσα. 17-21 το σκορ. 6 λεπτά ακόμα μέχρι τη λήξη του δεύτερου δεκαλέπτου. Κωνσταντινός, είναι για το Σανάι. Ο Σανάι τώρα από την δεξιά πλευρά. Τούλης Αλέξανδρος. Περνάει, σηκώνεται. Παίρνει μπάλα έξω να πάρει κάποιος δικός του. Οικονόμου. Είναι για το Μέγκο. Οικονόμου. Λιάτσο και έξω για το Μαναλτζή, πάλι Οικονόμου για 3. Στεφάνη, πάνω το Μέγκος, Μαναλτζής για 2. Στεφάνη πάλι, πάνω το αυτή τη φορά ο Σανάι, πήγε πουλά του ο Τούγιας. Αλέξανδρος σηκώνεται. Το Μέγκο. Στο Τσαμπούκο. Πολύ ωραία πάσα. Το Λιάτσο και το καλάθι από αυτόν. 17-23 το σκορ. Λίγκρης. Σηκώνεται με ταμπλό. Σηκώνεται ο Τσαμπούκος. Κατεβάζει όμως την μπάλα τώρα. Στον Οικονόμου. Το σουτ για 3. Στεφάνη. Δούγιας. Περνάει, βγάζει έξω και του Σανάι. Έναντι για τον Τούγια Αλέξανδρο το σουτ. Βουρίδο. Σουτ τον Τούγια. Παίρνει τον φάουλ από το Χατζή. Αλλαγή. Κούζας αλλάζει τον Τσαμπούκο. Της μπάλας από το πλάι με το Σανάι. Στον Τούγια Αλέξανδρο το σουτ. Rebound το Χατζής. Στον
έξω και το καλάθι. 17-25 το σκορ. Τρία λεπτά. 40 δευτερόλεπτα έχουν απομείνει. Λέγκρις στο σουτ, Στεφάνη, rebound ο Οικονόμου, στο Μπούζα. Έξω για το Μέγκο, στο Χατζή. Λάθος στο Χατζή. Λάθος εκτίμηση πάσας, πολύ καλή σκέψη όμως. Λέγκρις στον Ντούγια. Ντούγια στο Σταδίνος. Το Λέγκρι. Σανάι. Έξω για το Ντούγια. Το σουτ είναι μέσα. 9-25 το σκορ. Το σουτ από τον Οικονόμου. Επάνω το Σβιρίτοφ. Δουλειάς, Καντίνος. Μυρίζεται, αφήνει για τον Δουλειά Αλεξανδρό. Το σουτ για 3. Είναι μέσα. 22-25 το σκορ, μειώνει τη διαφορά. Κούζας. Οικονόμου. Και 25 δευτερόλεπτα ακόμα μέχρι τη λέξη του δεύτερου δεκαλέπτου. Λίγκρις. Ξανά περνάει. Ταμπλό, το καλάθι είναι μέσα. 24-25. Μειώνουν τη διαφορά τους. Για προσάρμοστη. Τους κατεβάζει την Ολυμπία. Για το Χατζή. Ζητάει κίνηση ο Χατζής. Σηκώνεται με ταμπλό, rebound ο Σβιρίτοφ. Στο Ντούγια Κωνσταντίνο. Ψάχνει πιο έξω για το Σανάι. Ο Σανάι ξεκινάει τις επενδύσεις του πολύ πιο ψηλά. Της μπάλας. Λίγκρις, το σουτ, Στεφάνη. Πάνω το Σανάι, βγαίνει. Ξαναμπαίνει μέσα, στο Λίγκρι. Βήματα. Στον Ονούφριο. Στο Μέγκο. Τζοτζόπουλο, λάθος πας από τον Τζοτζόπουλο. Σανάι παίρνει. 24-25 το σκορ παραμένει. Σανάι. Ντούγια. Το σουτ. Στεφάνη. Πήρε πάνω το Σβιρίτοφ. Μπάλας για τους απροσάρμοστους πάλι. Λίγκρις. Ντούγια, το σουτ, είναι μέσα. 27-25 το σκορ μετά το τρίποντο του Ντούγια. Με τον αριθμό 13. Ντούγιας Κωνσταντίνος. Κούζας τώρα για την Ολυμπία. Το σουτ για 3. Πάνω το Λίγκρις, 27-25 το σκορ. Και μία επίθεση μόνο μένει μέχρι τη τελείξη της δευτέρου δεκαλέπτου. Σολίδο του για Κωνσταντίνο. Πάνω το Κούζας.
βολές, το σκορ διαμορφώνεται στους 27-25. Θα βρίσκονται οι απροσάρμοστοι με διαφορά 2 πόντων. Μπήκαμε στο τρίτο δεκάλεπτο. Αναφορά της μπάλας από το πλάι για τους απροσάρμοστους. Ντουγιάς, το σούτ για 3. Πάνω το Τσαμπούκος. Ολυμπία. Τώρα με τον Οικονόμου. Τσαμπούκος έξω. Απέναντι για τον Κούζα. Ωραία πάσα για το Χατζή. Το σούτ από τον Κούζα. Πάνω το Τσαμπούκος και το καλάθι. Και το φάουλ. Όλα και μια βολή από τον Τσαμπούκο, εύστοχη, 27-28. Τελευταία επίθεση για τους απροσάρμοστους. Λίγκρης. Ντουγιάς Αλέξανδρος για 3. Με ταμπλό, rebound το Χατζής. Μπροστά για τον Κούζα. Και το καλάθι, γρήγορη επίθεση. Ωραία πάσα από το Χατζή. 27-30 το σκορ. Και Αλέξανδρος. Είναι έξω η μπάλα από τα χέρια του Ονούφριου. Αν δεν κάνω λάθος. Ξανά οι απροσαρμοστοί έχουν τον λόγο. Ξανά για 3. Εύστοχος. 30 όλα. Τσαμπούκος. Νούφριο. Γυρνάει. Πάνω το Σανάι. Και γρήγορα. Και το καλάθι. ...32-30 το σκορ. Τσαμπούκο, Ανανούφριο, έξω για τον Τσαμπούκο το σούτ και μέσα Οικονόμου το rebound, ξανά έξω, Κούζας, το σούτ είναι μέσα, 32 όλα. Δουλειά στο Σβιρίντοφ για τον Λίγκρη. Παίρνει το φάουλ από τον Τσαμπούκο. Δύο βολές για τον Λίγκρη. Εύστοχος στην πρώτη του βολή. Εύστοχος και στη δεύτερη. Όμως στο Κούζα. Κούζας ακόμα πιο δεξιά. Το Τσαμπούκο. Χατζής παίρνει την μπάλα. Φάουλ. Το καλάθι βέβαια δεν το βάζει. Δύο βολές για το Χατζή. Αυτό στην πρώτη βολή. 34-33 το σκορ. Αυτός και στη δεύτερη. 34 όλα. Γυρίζει μπροστά για τον Ντούγια, τον Κωνσταντίνο, έξω για τον Σανάι.
Ζητάει μπάλα, ο Λίγκρης μέσα, υπέροχο τρίποντο τον Ντούγια Αλέξανδρο. 37-34 το σκορ. Χατζής, Τζαβούκο, Κούζας, σηκώνεται, ένα μπάλα έχει η Ολυμπία. Χατζής στο σουτ, πάμε ο Λίγκρης για το Σανάι. 37-34, σου τρεις η διαφορά. Σανάι, Λίγκρη, το σουτ, κάνει ο Τσαμπούκος, αφήνει για τον Κούζα. Ποιος κάνει την μπάλα, η μπάλα έχει βγει έξω από χέρια παίχτη των απροσάρμοστων. Αναφρίζει την επαναφορά από την baseline έξω για τον Κούζα. Σαν Οικονόμου για 3. Στεφάνι, rebound τον Νούφριος, πάλι έξω. Χατζής τώρα για 3. Ο Τσαμπούκος, για τον Κούζα. Το σουτ, rebound ο Ντούγιας. Κωνσταντίνος. Καταιγισμός από σουτ. Η Ολυμπία. Κανένα όμως δεν πήγε. Ντούγιας για 3. Rebound ο Νούφριος. Το Χατζή. Νούφριο πάλι. Το σουτ. Ο Ντούγιας. Σανάι. Κατεβάζει την μπάλα. Λίγο πιο ήρεμα να ηρεμήσει το παιχνίδι. 37-34 παραμένει το σκορ και 5 λεπτά υπολείπονται. Σφυρίντοφ έξω για το Σανάι για 3. Ο Τσαμπούκος. Time out για τις δύο ομάδες. Τέλος του time out, θα αποσπάσει τον Τζαμπούκο. Ο δίνει στο Σανάι. Εκείνος ανεβαίνει με τη σειρά του και βάζει το καλάθι. 39-34 το σκορ. Έγκος, Μαναλτζή, Τζαμπούκο. Τζαμπούλος κάνει την μπάλα, μπορεί να τη σώσει. Ντούγιας στον Λίγκρη. Σηκώνεται. 41-34 το σκορ. Μέγκος. Τζοτζόπουλο. Λάθος πάσα από τον Τζοτζόπουλο. Κόβει ο Λίγκρης. Για το Σανάι και το καλάθι. 43-34 το σκορ. Ναλτζής. Το σουτ. Άστοχος στα χέρια του Λίγκρη, πήγε απευθείας μπάλα. Για τον Ντούγια. Ντούγιας το σουτ για 3. Ντούγιας το σουτ. Κανένα rebound από την Ολυμπία. Ντούγιας Αλέξανδρος στο Λίγκρη και
διαφορά. Προσάρμοστη μπροστά, ακόμα και με 5 παίχτες. Μέγκος στο Μαναλτζή, Τζαμπούκο, σηκώνεται και παίρνει το φάουλ από το Σβιρίντοφ. Δύο βολές δόθηκαν. Άστοχο. Πάνω το Τούριος Αλέξανδρος. 2 λεπτά έχουν απομείνει. Στο Λίγκρι. Σανάη για 3. Τούγιας. Σπάσα από το Τούγια. Κωνσταντίνο. Και της μπάλας για την Ολυμπία. Μάλιτζη στο Χατζή. Μάλιτζης πάλι στο Χατζή. Τζαμπούκο, ξανά Χατζής. Το σουτ για 3 είναι μέσα. 45-38 το σκορ. 27 η διαφορά. Τρίποντο του Χατζή. Τούγιας. Σβιρίντοφ στο σουτ. Κατοχή της μπάλας. Βάζει στο Μαναλτζή. Ο Νούφριος προσπίσει για σούτ έξω πάλι για το Χατζή για 3. Στεφάνι, rebound ο Μέγκος. Σηκώνεται, το καλάθι μέσα. Πολύ ωραία. Και rebound πήρε ο Μέγκος και το καλάθι έβαλε 45-40 στους 5 διαφορά. 40 δευτερόλεπτα πριν λήξει το τρίτο δεκάλεπτο. Σανάη προσπαθεί να μπει μέσα. Τούγιας στο Λίγκρι. Σουτ είναι μέσα. «47-40 το σκορ. Στους 7 πάλι διαφορά. Χατζής στο Μαναλτζή. Το σουτ για 3. Rebound ο Νούφριος. Πάλι έξω. Χατζή. Τζαμπούκος σηκώνεται. Βάζει στο καλάθι. Σανάη. Λέγες για την Ολυμπία. Είναι ο Τσαμπούκος στη θέση του Μπένι Οικονόμου. Είναι και time out όμως για προσάρμοστη. 2 δευτερόλεπτα πριν τη λήξη του τρίτου δεκαλέπτου. Δύο δευτερόλεπτα για λήξη. Πάλι για τους απροσάρμοστους. Τούγια στο σουτ.
αρχή του τρίτου δεκαλέπτου. Διαμορφώνει 47-40, μπροστά η απροσάρμοστη για 7 πόντους. Μένει να δούμε τι θα γίνει στο τέταρτο και τελευταίο δεκάλεπτο. Τελευταίο δεκάλεπτο για τις δύο ομάδες. Κούζας για το Χατζή, στον Οικονόμου το σουτ. Στεφάνη, rebound Σανάη. Φαουλ Οικονόμου πάνω του. Στον Ντούγια. 47-40 το σκορ, το έχουμε αφήσει. Ο Αλέξανδρος κάνει την μπάλα ο Σβιρίτοφ. Μπροστά για τον Κούστα. Καλά ναι μέσα, 47-42 το σκορ. Πολύ ωραία και γρήγορη αντεπίθεση. Η οποία είναι στους 5. Στο σουτ μέσα 47 49-42 το σκορ. Χατζής, Αναλτζής τώρα, ξανά Χατζής. Κούζας σηκώνεται, rebound ο Λίγκρης, Ντούγια. Σε αυτά πάλι διαφορά. Ο ίδιος Αλέξανδρος. Τζις. Για τον Οικονόμου. Στον Κούζα. Για 3. Πάνω τον Τούγιας. Λίγκρης έχει την μπάλα μου στα χέρια του. 8,5 λεπτά βασανιστικός ο χρόνος και για τις δύο ομάδες, η οποία θέλει πολύ τεχνική. Μαναλτζής, το Χατζή κρατάει. Στον Μαναλτζή, στον Οικονόμου. Ξανά Μαναλτζής, προσπίσει για σουτ. Μπαίνει, πάλι δεν φτάνει στο καλάθι. Αντωνούφριος, στο Χατζή, στο Βούζα και το καλάθι. Υπέροχη συνεργασία. 49-44 το σκορ. Στο πρώτο επιβολή, 49-45. Στο Βοσκέ στη δεύτερη, 49-46 το σκορ. Στο Σανάη, στο Σφυρίτοφ, στο Τούγια, στο Σανάη.
επίθεση. Για στο Σανάι. Στο Σβιρίδοφ, στο σούτ. Το Λίγκρης. Σβιρίδοφ. Στο Ντούγια. Ντούγιας για 3. Στο rebound το Λίγκρης. Σανάι. Επαναφορά της μπάλας με το φάουλ Ντούγιας. Ντούγια Αλεξάνδρα για 3. Στεφάνη. Rebound του Οικονόμου. Την μπάλα. Ντούγιας. Στο σκορ, στους 4 η διαφορά. Έξι λεπτά έχουν απομένει μέχρι τη λήξη του αγώνα. Η διαφορά πόντων είναι στους 4. Χατζής. Για 3. Στεφάνη. Παντοτούγιας. Σανάι. Σηκώνεται. Στάει για το Χατζή. Το καλάθι μπαίνει τελικά. Από τα χέρια του Λιάντσου. Μπαίνει και 48 το σκορ. Λίγκρης. Χατζής. Παίρνει την μπάλα. Οικονόμου για την επαναφορά από το πλάι. Χατζή. Ξανά Οικονόμου. Χατζής, το σουτ για 3, είναι μέσα. 50-51 το σκορ. Μέσα το τρίποντο του Χατζή. 5 λεπτά έχουν απομείνει ακριβώς. Ντούγιας Αλέξανδρος, τον Ντούγια Κωνσταντίνο, στο Σανάι. Γιάτσος. Στον Οικονόμου. Χατζής. Στον Κούζα. Στον Μαναλτζή. Στον Χατζή για 3. Στεφάνη. Λίγκρης. Για τώρα. Προσαρμόσεις έχουν πέσει λίγο. Είναι και η κούραση. Είναι το ότι δεν έχουν καθόλου αλλαγές. Σβιρίδοφ. Το σουτ. Στεφάνη και μέσα. 52-51 το σκορ. Χατζής τώρα κατεβάζει. Όλη η ομάδα κατεβαίνει μαζί του. Αναλτζής. Το σουτ για 3. Στεφάνη. Αναλτζής. Στο Ντούγια. Αλλαγή. Είναι ο Αναλτζής και στη θέση του μπαίνει ο Μέγκος. Κωνσταντίνο, στον Λίγκρη,
για Αλέξανδρο, Λίγκρης, Σβιρίντοφ και το καλάθι. 54-51 το σκορ. Ακόμα κατεβάζει την μπάλα. Χατζή, Μέγκο, Σκορπούζα. Το καλάθι μετράει και παίρνει και το φάουλ ο Κούζας. 54-53 το σκορ και μια βολή. Όλα εύκολη του Κούζα. Σοπαλή για τις δύο ομάδες και 3 λεπτά να απομένουν τη λήξη. Από αυτόν, rebound του Σανάη. Αλλαγή ο Χατζής με τον Τζορτζόπουλο, όλες του Σανάη, 54 όλα και 2,5 λεπτά να απομένουν. Φάουλ έχει ο Ντούλιας στον ενεργητικό του. Κονόμου στο Βούζα, Τζορτζόπουλο. Σουτ. Δύο βολές για τον Ντούλια Αλέξανδρο. Στην πρώτη άλλη με έχει μείνει. Στη δεύτερη 56 όλα. Προσάρμοστε, δεν παραδίδουν τα όπλα. Νούφριος, Μέγκο, Νούφριος. Μέγκος στο Σουδιατρής, Στεφάνη, Παντολίκρης. Στα χέρια του Σανάη. Προσπίσεις ξανά.
θέση του μπαίνει ο Χατζής. Time out. 56 όλα, 1,5 λεπτό υπολείπεται μέχρι τη λήξη του αγώνα. Νόμου 56 όλα και 1,5 λεπτό να υπόλοιπεται. Εδώ Τζις Ανούφριος τους κάνει την μπάλα στο Ρίντοφ, έχει την δίνει στο Σανάι. Λίγκρις πάλι, rebound ο Χατζής. 48 δευτερόλεπτα έχουν μείνει. Ο Νόμου Χατζής για το Τζαμπούκο το σουτ. Στεφάνη Ντούγιας. Ο Ντούγιας Αλέξανδρος στα 56 σκορ. Μέγκου 57-56 το σκορ, 14 δευτερόλεπτα και στις βολές είναι ο Σανάι, που έχει 2 βολές. Στο πρώτη βολή 58-56. Σωστή στη δεύτερη 59-56 το σκορ.
δευτερόλεπτο ακόμα μέχρι τη λήξη. 60-56 το σκορ. Λήξη του αγώνα. Προσαρμοστή εναντίον Ολυμπία. Τελικό σκορ 60-56, για 4 πόντους προηγήθηκαν οι απροσάρμοστοι, χωρίς καθόλου rotation, χωρίς τίποτα, χωρίς αλλαγές, σε σύγκριση με την Ολυμπία που είχε αλλαγές. Συγχαρητήρια και στις δύο ομάδες. Καλή συνέχεια και καλό σας βράδυ.